Τι θα γινόταν αν σου έλεγα ότι υπάρχει ένας κρυφός λόγος που εμποδίζει την ευτυχία σου και αυτός ο λόγος βρίσκεται πίσω στα πρώτα σου χρόνια? Αναρωτήθηκες ποτέ γιατί κάποιες από τις συνήθειες που έχεις είναι τόσο ανεξήγητα επίμονες, ακόμα και σήμερα που μιλάμε? Είσαι έτοιμος και έτοιμη να ανακαλύψεις την αληθινή σου δύναμη και να απελευθερώσεις αυτό το εσωτερικό παιδί που πάντα σε καθοδηγούσε? Σε αυτό εδώ το βίντεο θα δούμε τι είναι αυτό το εσωτερικό παιδί, για ποιο λόγο και πώς μας επηρεάζει ακόμα και σήμερα που μιλάμε στην καθημερινότητά μας, πώς μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά του, και θα δώσουμε και στο τέλος του βίντεο μια πολύ ωραία άσκηση τόσο για όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτό εδώ το βίντεο, όσο και για την ομάδα που πρόκειται να μπούμε στο 3ωρο εργαστήριο την επόμενη εβδομάδα σε πολύ μεγαλύτερα βάθη και θα την αξιοποιήσουμε σαν μια προετοιμασία. Το εσωτερικό παιδί λοιπόν είναι εκείνο ακόμα το μέρος του υποσυνείδητου το οποίο σκέφτεται, αισθάνεται και λειτουργεί σαν παιδί. Αποτελεί μέρος του υποσυνείδητου σου και εκεί βρίσκονται αποθηκευμένες όλες οι καταγραφές της παιδικής ηλικίας. Αυτός είναι ένας ορισμός από το Project Parenting, και εδώ να πούμε ότι ο πρώτος ο οποίος μίλησε για αυτή την έννοια του εσωτερικού παιδιού ήταν ο John Bradshaw, ο οποίος μάλιστα ανέπτυξε και τη θεωρία της επανεκπαίδευσης reparenting του εαυτού, δίνοντας έμφαση στην αποδοχή αλλά και την αντιμετώπιση της ντροπής. Η επαναγονεϊκότητα reparenting περιλαμβάνει τη συνειδητή προσέγγιση του εσωτερικού παιδιού και την παροχή φροντίδας, προστασίας και κατανόησης για τα τραύματα που προκλήθηκαν από την ανεπαρκή ανατροφή του παιδιού σε όλα αυτά τα νεότερα χρόνια της ύπαρξης. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουμε λοιπόν είναι ότι καθώς μεγαλώνουμε στις διάφορες ηλικίες, ο εγκέφαλος λειτουργεί τελείως διαφορετικά από στάδιο σε στάδιο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι ο προμετωπιαίος φλοιός δημιουργείται, αυτό το hardware του υπολογιστή, πολύ μετέπειτα. Ολοκληρώνεται δηλαδή γύρω στα 20 με 25 έτη. Αυτό λοιπόν σημαίνει πως εξ ορισμού δεν έχουμε το hardware, δεν είναι ολοκληρωμένος ο προσωπικός μας υπολογιστής για να μπορεί να επεξεργάζεται κατάλληλα και ορθά τις διάφορες εμπειρίες της ζωής. Το δεύτερο που πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι στις πρώτες ηλικίες, από 0 έως 2 ετών περίπου, ο εγκέφαλος λειτουργεί σε κύματα δέλτα. Μετέπειτα σε κύματα θ μέχρι και περίπου τα 7 έτη, και μετά σιγά σιγά πηγαίνει στα κύματα β, α και πάει λέγοντας. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι στα κύματα δέλτα όλη η πληροφορία φεύγει κατευθείαν στο ασυνείδητο, δεν μπορεί να φιλτραριστεί καθόλου. Στα κύματα θ είναι σαν να βρισκόμαστε σε μια ύπνωση, που σημαίνει ότι εκεί όλες οι υποβολές και όλη η εμπειρία ζωής, όπως και αν μπορεί να την ερμηνεύσει αυτός ο ημιτελής εγκέφαλος, μπαίνει μέσα και αποτελεί δομικά συστατικά πλέον όλης μας της ύπαρξης, σαν βάση ολόκληρης της προσωπικότητας. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι σε όλες αυτές τις ηλικίες, ακόμα και οι πιο ανεπαίσθητες κινήσεις, λόγια ή μη λόγια, μη κινήσεις, μη δράσεις, μη πράξεις του γονέα, της μητέρας, του πατέρα, αλλά και του περίγυρου, είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα παρερμηνευθούν από αυτό το παιδί, από αυτό το νεογνώ, με τρόπους που θα οδηγήσουν πραγματικά σχεδόν σε όλους από εμάς ή στους περισσότερους από εμάς σε αυτά τα «δεν είμαι αρκετό», «δεν αξίζω την αγάπη», «σύγκριση» και οτιδήποτε αρνητικό έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου ως αντανάκλαση των συμπεριφορών των γονέων μου ή αυτών των ανθρώπων που είναι πιο κοντά μου στην καθημερινότητά μου. Πάνω λοιπόν εκεί στηρίζεται όλο το οικοδόμημα, το οποίο έρχεται μέχρι και σήμερα και αφορά βέβαια την προσωπικότητα, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να τρέχουν από κάτω προγράμματα τα οποία δεν είναι ωφέλιμα. Είναι ωφέλιμα σε έναν βαθμό, γιατί αυτά νομίζουν ότι μας προστατεύουν. Το θέμα είναι όμως ότι δημιουργήθηκαν από λάθος εντυπώσεις, σε λάθος βάσεις, και τελικά ενώ υποτίθεται δημιουργήθηκαν για να μας προστατεύσουν, είναι πάρα πολύ πιθανό να μας στερούν ζωή, να μας στερούν σχέσεις, να μας στερούν ευτυχία, πληρότητα και τόσα πολλά από αυτή τη ζωή την οποία μπορούμε πραγματικά να βιώσουμε με ένα πολύ καλύτερο τρόπο. Υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις για το τι ακριβώς είναι αυτό το εσωτερικό παιδί, πώς μπορούμε να το διαχειριστούμε, πώς μπορούμε να το θεραπεύσουμε, τι μπορούμε ευρύτερα να κάνουμε γι' αυτό σήμερα, στην τωρινή ηλικία που βρισκόμαστε ως ενήλικες, και στη συνάντηση στο εργαστήριο που θα κάνουμε την επόμενη εβδομάδα θα δούμε αρκετές από αυτές και θα δοκιμάσουμε πάρα πολλές μεθόδους βάσει των οποίων θα προσπαθήσουμε να έρθουμε πιο κοντά, αλλά και να του παρέχουμε κάποια πράγματα τα οποία μέχρι τώρα ήταν κενά, ήταν ελλειπή. Δεν του τα είχε παρέχει κάποιος άλλος, κάποιος γονέας ενδεχομένως. Θα μπούμε λοιπόν σε μια διαδικασία όπου θα έρθουμε κοντά, θα επανασυνδεθούμε τουλάχιστον στο συνειδητό μας με αυτό το εσωτερικό
εσωτερικό μας παιδί σε διάφορες ηλικίες και εκεί θα μπορέσουμε να δούμε και να ανιχνεύσουμε και γιατί όχι να καταφέρουμε και να αλλάξουμε κάποιες συμπεριφορές, κάποια μοτίβα αντίληψης, λειτουργίας, σκέψης, συμπεριφοράς, τα οποία εάν μπορέσουμε εκεί πίσω να τα αναπλαισιώσουμε, να τα δούμε διαφορετικά και να κάνουμε αυτή τη δουλειά που πρέπει να κάνουμε εμείς πλέον σαν ενήλικες στο δικό μας εσωτερικό παιδί, τότε αυτό θα δημιουργήσει ένα συνειδησιακό και ενεργειακό ντόμινο μέχρι και σήμερα, αυτή εδώ τη στιγμή που μιλάμε, όπου πραγματικά με ένα κλικ, εφόσον είναι επιτυχές, όλο αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε θα μας αλλάξει σχεδόν ακαρία την καθημερινότητα στον εκάστοτε τομέα που θέλουμε να επικεντρωθούμε. Αυτό το κλικ δεν σημαίνει ότι θα γίνει με την πρώτη φορά, γιατί όπως λέμε και ένα ποτήρι ξεχυλίζει από την τελευταία σταγόνα. Είτε το δούμε θετικά είτε το δούμε αρνητικά, θα πρέπει να χτιστεί κάποιο είδους επίπεδο και ανάλογα με το πόσο έτοιμος ή έτοιμη είναι κάθε μία και ο καθένας, τότε ενδεχομένως να μπορέσει να έρθει αυτό το λεγόμενο κλικ που να μπορέσουμε να δούμε τελείως διαφορετικά τη ζωή και να αλλάξει κυριολεκτικά η καθημερινότητά μας σε όλους τους τομείς ή σε αυτούς τους τομείς που μας ενδιαφέρουν περισσότερο σήμερα που μιλάμε. Αυτό λοιπόν που είναι πολύ σημαντικό σαν μία προετοιμασία είναι να κοιτάξουμε πίσω στις διάφορες φωτογραφίες που έχουμε στα φωτογραφικά μας άλμπουμ και να διαλέξουμε τη φωτογραφία που μας κάνει περισσότερο εντύπωση, που μας τραβάει περισσότερο όπου ήμασταν μικρά παιδιά. Μπορεί να είναι ο ίδιος ο εαυτός, μπορεί να είναι ένα οικογενειακό περιβάλλον, μία γιορτή, μπορεί να είναι ένα μέρος το οποίο να μας πηγαίνει εκεί νοητικά, σε αυτή την ηλικία. Η ψυχή μας, το μέσα μας, γνωρίζει σε ποια ηλικία πρέπει να μας πάει την πρώτη φορά. Γνωρίζει τι είναι αυτό το οποίο θεωρεί άμεσο, πρώτο, πιο επίγον να διαχειριστεί και να δουλευτεί. Έχοντας λοιπόν αυτή τη γνώση και αυτή την εμπιστοσύνη, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Η άσκηση που μπορούμε να κάνουμε είναι η εξής. Όντας ξαπλωμένοι, κάνοντας κάποιες ήρεμες αναπνοές και ακουμπώντας το χέρι στην καρδιά, με κλειστά τα μάτια, έρχομαι σε επαφή με αυτό το εσωτερικό σημείο, αυτό τον εσωτερικό τόπο που βρίσκεται μέσα μου και σιγά σιγά αρχίζω και οραματίζομαι και φαντάζομαι τον εαυτό μου ή εκείνο τον τόπο που έχω διαλέξει σε αυτή τη φωτογραφία. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να πάω νοερά εκεί, να δω πώς αισθάνομαι και εάν δω το εσωτερικό μου παιδί, να κάνω μία προετοιμασία λέγοντάς του ή δείχνοντάς του να καταλάβει ότι είμαι εδώ, σε βλέπω, σε ακούω, σε αποδέχομαι και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Εγώ είμαι εδώ για σένα, χωρίς να σε κρίνω, με όλη μου την προσοχή, με όλη μου την κατανόηση και με όλη μου την αγάπη. Και απλά να περάσεις λίγο χρόνο σε αυτό. Αυτό είναι μια πρώτη προσέγγιση, μια πρώτη άσκηση που μόνο αυτό αν κάνουμε θα παρατηρήσουμε ότι θα αρχίσουν να κινούνται κάποια πράγματα μέσα μας, κάποια συναισθήματα. Θα αρχίσουμε να βλέπουμε τα πράγματα διαφορετικά, θα αρχίσουμε να νιώθουμε κάποια πράγματα και μπορεί να συγκινηθούμε, μπορεί να λάβουμε κάποια πληροφορία από το εσωτερικό μας παιδί, μπορεί και εμείς οι ίδιοι να δούμε εκείνα τα σκηνικά, εκείνη την εποχή, εκείνους τους ανθρώπους με ένα τελείως διαφορετικό μάτι από το μάτι που έχουμε τώρα, από αυτό εδώ το επίπεδο ως ενήλικες. Και μετά στις επόμενες μέρες μπορεί να παρατηρήσουμε ότι όντως αλλάζουν κάποια πράγματα αντιληπτικά. Όντως πάνε να αλλάξουν κάποια πράγματα στον τρόπο λειτουργίας μας και στον τρόπο που αντιδρούμε στο εξωτερικό περιβάλλον ή στους γύρω ανθρώπους. Προφανώς όλα αυτά θέλουν μια συνέπεια, μια συνέχεια και μια εξειδικευμένη διαδικασία και βοήθεια. Παρ' όλα αυτά, αυτή η απλή άσκηση από μόνη της μπορεί να μας βοηθήσει να αλλάξουμε κάτι μέσα μας, να νιώσουμε ότι όντως κάτι μπορεί να μετακινηθεί. Ότι όντως υπάρχει ίσως κάποιος λόγος πίσω από μια συγκεκριμένη συμπεριφορά, την οποία θα βάλουμε σαν πρόθεση. Όπως και να έχει, θα ανακαλύψουμε διάφορα πράγματα. Οπότε και για την ομάδα που πρόκειται να συναντηθούμε μέσω Zoom, γιατί το σεμινάριο Παύλα Εργαστήριο, το πρώτο μέρος θα είναι διαθέσιμο για όλους στο YouTube την επόμενη εβδομάδα, σαν ένα live, την ώρα δηλαδή που θα είμαστε στο Zoom, θα τρέχει κανονικά και σε αυτό εδώ το κανάλι, η πρώτη ώρα αυτής της συνάντησης. Μπορούμε να κάνουμε ακριβώς αυτή την άσκηση. Να πάρουμε μία φωτογραφία που θα μας κεντρίζει το ενδιαφέρον, την προσοχή, να μείνουμε λίγο σε αυτή, να ξαπλώσουμε ήρεμοι, να βάλουμε το χέρι στην καρδιά με κλειστά τα μάτια και να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία και να αρχίσουμε να κάνουμε την πρώτη επαφή με το εσωτερικό μας παιδί. Επιπρόσθετα, εάν θέλουμε, μπορούμε να κάνουμε και την εξής άσκηση. Αφού λοιπόν κάνουμε αυτή τη διαδικασία και ανοίξουμε τα μάτια μας και επανέλθουμε και δούμε τι συμβαίνει μέσα μας συναισθηματικά, μπορούμε να του μιλήσουμε ή να του θέσουμε κάποιο ερώτημα ή να του πούμε κάποια πράγματα γράφοντας με το κανονικό μας χέρι. Αν λοιπόν είμαι δεξιόχειρας, θα γράψω με το δεξί μου χέρι και να περιμένω στη σιωπή να μου γεννηθεί κάποιο είδους απάντηση, την οποία
θα προσπαθήσω να την απαντήσω γράφοντάς τη με το αριστερό χέρι. Με το άλλο το χέρι λοιπόν που δεν είναι το καλό μου. Με αυτόν τον τρόπο, επειδή λειτουργούμε διαφορετικά με τα χιαστή του εγκεφάλου, υπάρχει σοβαρό ενδεχόμενο να μπορέσουμε έστω και λίγο να αποκτήσουμε μία πρόσβαση σε εκείνο το μέρος του εαυτού μας. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσεις λοιπόν και εσύ αυτές τις μικρές και απλές ασκήσεις και αν όντως νιώσεις ότι κάτι μετακινήθηκε μέσα σου, γράψτε το μας στα σχόλια. Μπορείς να μοιραστείς τις εντυπώσεις ή ακόμα και την επόμενη Δευτέρα που έχουμε αυτή τη συνάντηση, εάν είσαι στο chat, θα μπορείς ζωντανά να μας γράψεις τη δική σου εμπειρία. Το εσωτερικό παιδί είναι κάτι το οποίο καθορίζει πραγματικά τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας και μόνο όφελος έχουμε με το να ασχοληθούμε και να έρθουμε σε επαφή για πρώτη φορά ή και πάλι με αυτό. Το αρχέτυπο του παιδιού, βάσει του Καρλ Γιούγκ, αντιπροσωπεύει την αθωότητα και τη δημιουργικότητα, αλλά και τις πληγές της παιδικής ηλικίας που παραμένουν ανεπεξέργαστες. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι αυτόματα ερχόμενοι σε επαφή με το εσωτερικό μας παιδί, από τη μία θα πρέπει να προσέξουμε ή να έχουμε κάποιον εκπαιδευμένο δίπλα μας να μας οδηγεί σε αυτή τη διαδικασία, διότι μπορεί να αναδειθούν κάποια σοβαρά τραύματα τα οποία να δυσκολευτούμε να τα διαχειριστούμε, από το υποσυνείδητο δηλαδή προς το συνειδητό να βγουν κάποιες μνήμες οι οποίες ίσως δεν ήταν και τόσο ευχάριστες. Αλλά πέρα από αυτό, με το να έρθουμε απλά σε επαφή με αυτό το εσωτερικό μας παιδί, αυτόματα λόγω της αθωότητας και της αγνότητας και αυτής της φαντασίας και δημιουργικότητας, μπορούμε σήμερα, σε αυτή εδώ τη ζωή, σε αυτό εδώ το σημείο, να παρατηρήσουμε μια τελείως διαφορετική δημιουργική δύναμη μέσα μας. Εσύ λοιπόν έχεις επαφή με το εσωτερικό σου παιδί? Τι χρειάζεται από εσένα? Τι έχει να σου προσφέρει? Τι πληροφορία έχει να μοιραστεί μαζί σου? Να δώσουμε και ένα παράδειγμα του τι μπορεί να σημαίνει ότι έχουμε μία παιδική πληγή και αυτή μας επηρεάζει σήμερα που μιλάμε. Έστω λοιπόν ότι έχουμε ένα παιδί το οποίο είναι σε ηλικία 6 ετών, το οποίο βιώνει συχνή εγκατάλειψη και λυπή φροντίδα από τον πρωτογενή φροντιστή του, τη μητέρα ή τον πατέρα, λόγω φόρτου εργασίας, λόγω απουσίας. Μένει λοιπόν μόνο του το παιδάκι πάρα πολλές ώρες επειδή αυτός ο γονέας εργάζεται πάρα πολλές ώρες. Το παιδί λοιπόν νιώθει αποτάφτιση, νιώθει παραμέληση και συναισθηματική απόσταση. Κάτι που δημιουργεί την αίσθηση του φόβου και της ανασφάλειας ότι θα το εγκαταλείψουν και πάλι και την επόμενη μέρα, ότι θα μείνει μόνο του, ότι θα το αφήσουν. Μετέπειτα στην εφηβεία μπορεί να εμφανίζει συμπεριφορές υπερβολικής ανεξαρτησίας ή υπερβολικής αναζήτησης της προσοχής. Γιατί έχει δημιουργηθεί ένα τεράστιο κενό από τότε, το οποίο το κουβαλάει και δεν ξέρει με ποιο τρόπο να το γεμίσει. Οπότε ψάχνει απ' έξω να το γεμίσει. Μας θυμίζει κάτι αυτό? Μας θυμίζει ίσως και μέρος μιας ναρκισσιστικής προσωπικότητας? Στην ενήλικη ζωή λοιπόν μετέπειτα, ο ενήλικας αυτός πάλι βιώνει το φόβο εγκατάλειψης και μπορεί πραγματικά να δυσκολεύεται πάρα πολύ να παραμείνει σε σταθερές σχέσεις, λόγω του τύπου πρόσδεσης που μπορεί να έχει δημιουργήσει μέσα από αυτή τη διαδικασία. Εάν λοιπόν αυτά δεν φροντιστούν μέσω του εαυτού και μέσω μιας εξειδικευμένης διαδρομής, τότε θα υπάρχουν αρκετές δυσκολίες. Και μάλιστα όχι απλά ίσως να μην μπορεί να κάνει κάποιες σταθερές σχέσεις, αλλά πιθανότατα εάν πάρουν μια άλλη τροπή αυτά τα εσωτερικά κυκλώματα, να μπει σε μια άλλου είδους προσωπικότητα, η οποία να μην είναι τόσο ωφέλιμη για τους γύρω του. Όλες αυτές οι πληγές, όλα αυτά τα τραύματα έχουν επίπτωση και στην νευροφυσιολογία του εαυτού, του εγκεφάλου, αυτού του παιδιού. Και μάλιστα, όπως μας είπε πολύ ωραία και ο Μπρους Λίπτον στο προηγούμενο διήμερο σεμινάριο που έκανε εδώ στην Ελλάδα, έχουν ως αποτέλεσμα και μειωμένη τελομεράση. Πρακτικά δηλαδή, να το πούμε απλά λόγια, γιατί αυτά θα τα αναπτύξουμε κάποια άλλη στιγμή, μειωμένη παραγωγή μιας ουσίας η οποία μπορεί να προστατεύσει το DNA, τα κύτταρα μέσα μας. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν, όταν μειώνεται η παραγωγή αυτής της τελομεράσης, έχουμε σαν αποτέλεσμα το DNA μας να μην είναι τόσο ισχυρό, να το πούμε έτσι με απλά λόγια, καθώς περνούν τα χρόνια και να μειώνεται ο ρυθμός αναπαραγωγής και ανάπλασής του. Άρα λοιπόν, περισσότερο επιρρεπής σε ασθένειες, περισσότερο επιρρεπής στο γύρας. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό το ζήτημα είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό και χρειάζεται οπωσδήποτε όλοι, λίγο ή πολύ, να ασχοληθούμε με το συγκεκριμένο. Γιατί είναι σχεδόν αδύνατο να μην έχουμε κάποιο είδους τραύμα συνειδητό ή υποσυνείδητο από εκείνες τις ηλικίες, το οποίο να έχει δημιουργήσει αυτά τα λεγόμενα τσιμεντωμένα κυκλώματα, τα οποία παράγουν σκέψεις, συναισθήματα και συμπεριφορές, οι οποίες μας επηρεάζουν σήμερα και στον εαυτό μας και στην υγεία μας και στην εμπειρία ζωής, αλλά και στις σχέσεις μας εκεί έξω ευρύτερα. Μήπως είναι ώρα να έρθεις κι εσύ σε επαφή με αυτό το εσωτερικό σου παιδί? Ευελπιστώ
να σε δω στη συνάντηση την επόμενη εβδομάδα. Κάτω, στο πρώτο σχόλιο, θα έχω βάλει το link για το συγκεκριμένο άρθρο που έχω δημιουργήσει εδώ για εμάς, καθώς και τη δυνατότητα να δηλώσεις συμμετοχή για να είσαι και εσύ μαζί μας σε αυτό το ταξίδι.